Περνάμε τώρα στο τέννις. Μια όμορφη διοργάνωση πραγματοποίησε ο Όμιλος Αντισφαίρησης Λέσβου με τη συμμετοχή μικρών παιδιών του Ομίλου, τα οποία λάβαν μέρος σε αγώνες επίδειξης στην κόκκινη και πράσινη μπάλα από τα τμήματα υποδομής του Συλλόγου. Οι αγώνες θα επαναληφθούν τον Ιούλιο, ενώ η χαρμόσυνη είδηση έχει να κάνει με τη διεξαγωγή του Διεθνούς Τουρνουά Under 18, το οποίο θα γίνει το Σεπτέμβριο ξανά στη Μυτιλίνη για 14η φορά. Όπως το συνηθίζει κάθε χρόνο τέτοια εποχή, ο Όμιλος Αντισφαίρησης Λέσβου δίνει τη δυνατότητα στα μικρά παιδιά να γνωρίσουν από κοντά το τένις και να ασχοληθούν με αυτό. Ο δραστήριος Λεσβιακός Σύλλογος, που στέκεται μπροστάρι σε σημαντικές διοργανώσεις, το Σεπτέμβριο θα φέρει πάλι στην Μυτιλίνη για 14η χρονιά το Διεθνές Τουρνουά Under 18, το οποίο συγκεντρώνει το ενδιαφέρον της αντισφαίρησης στο νησί μας. Στη διοργάνωση με τους μικρούς, ανατέλλοντες αστέρες του αθλήματος, η προσπάθεια ήταν ικανοποιητική από όλες τις πλευρές. Οι αγώνες της επίδειξης έγιναν στα γήπεδα του τένις στη Νεάπολη, συγκεντρώνοντας αρκετό κόσμο, ο οποίος πήγε να δει και να θαυμάσει τα παιδιά. Αρκετές οι συμμετοχές στις ηλικίες, στην κόκκινη και την πράσινη μπάλα των τμήματων υποδομής. Ευχαριστούμε που ακόμα μια φορά μας θυμάται με την παρουσία σας, και εσύ προσωπικά, αλλά και το κανάλι Έολος Μυτιλίνης. Παρακολουθούμε εδώ στην έδρα του Ομίλου Αντισφαίρησης Λέσβου τη διεξαγωγή του εσωτερικού τουρνουά Junior. Βλέπουμε εδώ τα τμήματα υποδομής. Αρκετά παιδάκια έχουν λάβει μέρος. Η πρώτη κατηγορία που παίζουν είναι η κόκκινη μπάλα. Παίζουν σε γήπεδο το οποίο είναι μικρότερο από το κανονικό και με χαμηλότερο φιλέ. Και έπειτα ακολουθεί η κατηγορία πράσινη μπάλα, που επίσης είναι και αυτό σε περιορισμένο γήπεδο, αλλά απλά η μπάλα πάει λίγο πιο γρήγορα. Υπάρχουν αξιόλογα ταλέντα, τα οποία πιστεύω ότι και με τη δικιά μας την προσπάθεια και με τη δική τους θέληση θα προχωρήσουν. Τη διοργάνωση τίμησε με την παρουσία του ο ποδοσφαιριστής Γιώργος Μανούσος, αφού τυχάνει τα δύο κορίτσια του να παίζουν στον Όμιλο Αντισφαίρησης. Ο ίδιος μάλιστα προέβη στο τέλος και στις απονομές των μεταλλίων και των κυπέλων στις νικήτριες των τελικών. Στις 13 και 14 Ιουλίου, μετά την επιτυχή διοργάνωση που είχαν οι αγώνες, θα επαναληφθούν. Για ακόμη μια χρονιά, η 14η συνεχόμενη, ο Όμιλος θα φορέσει τα γιορτινά του για να υποδεχτεί αθλητές και αθλήτριες ποιότητας των ξένων χωρών, στελέχη εθνικών ομάδων στη μεγάλη γιορτή του αθλητισμού, το Διεθνές Τουρνουά Under 18 της ITF, που θα λάβει χώρα από 18 έως 25 Σεπτεμβρίου στο όμορφο νησί της Λέσβου. Η ημερομηνία είναι 18 Σεπτεμβρίου με 25, κρατάει μία εβδομάδα. Είναι το 14ο διεθνές τουρνά, το οποίο θα γίνει σε εγκαταστάσεις εδώ του Ομίλου Αντισφαίρησης Λέσβου. Θα έρθουν πάλι αρκετές χώρες, εθνικές ομάδες, όπως κάθε χρόνο. Είναι ένα πολύ μεγάλο τουρνά. Είναι τιμή για μας που αναλαμβάνουμε, όπως κάθε χρόνο, να το φέρουμε σε πέρας. Για ακόμα μια χρονιά θα παίξουν και παιδιά από εδώ, από τη Μυτιλίνη. Είναι πολύ αξιόλογο το γεγονός αυτό. Όσο αφορά την αγωνιστική ομάδα του Ομίλου, θα πάρουν μέρος στο διεθνές τουρνουά οι δύο αθλήτρες ταλαντούχες του, Ειρήνη και Νάνση Τσακίρη, που είναι νούμερο 2 στην παραλίγνια κατάταξη και νούμερο 8 η Νάνση αντίστοιχα. Η χρονιά φέτος για τα δύο κορίτσια του Ομίλου Αντισφαίρησης Λέσβου προεμήνυεται αρκετά δραστήρια. Και τα τρία κορίτσια είναι μέσα στη δεκάδα της πανελλήνιας κατάταξης. Η Ειρήνη Τσακίρη μάλιστα είναι νούμερο 2. Είναι η βιτρίνα μας, είναι η αγωνιστική κατηγορία που αντιπροσωπεύει το νησί μας και σε πανελλήνια αλλά και σε πανευρωπαϊκή κατάταξη. Οι αγώνες τώρα του καλοκαίρι είναι αρκετοί. Προσωπικά η Ειρήνη Τσακίρη, που είναι και η κόρη μου, θα πάει σε τρία διεθνή τουρνουά, τα οποία είναι στην Πρέβεζα, είναι στη Βουλγαρία, στη Σόφια, στα Γιάννα και στη Σμύρνη, στην Τουρκία. Να ευχηθώ καλή επιτυχία σε όλα τα παιδιά. Θα προσπαθήσουμε για κάτι καλό.